τα χάλια! Με τη μάνα σου κάτσε. Τώρα λένε μάτσι στο χώρο, έχει διαφορά. Κάτσε λίγο πιο πέρα γιατί σου βάζουν YouTube να μου. Τους will see all of them there. I hope you seen the Beirut, the Lebanon, with the doppers. Ένα μολάνα πάμε λίγο. Fucking arseholes, all of them. All of them. Cheers mate, cheers dog. Αμήν αν δείχνει με Cheers είναι με νύχτα. Άσχολ, είναι θεμάνια. Μαριάννα, μυρίζει το φάι, εντάξει. Καμάει. Λοιπόν, κοίταξε τα λεφτά, Φωτεινή είναι τα λεφτά, να πούμε εντάξει, βάλε και τα κράτα, δώσουμε στη Χάνια, δηλαδή Χάνια. Σου βγάλε και το πίτορα, εδώ το παραμύθι. Όσο θα λες σόγο, θα λες και σόγο. Αφού μου είπανε... Ρε Φωστή, τι κάρβουνο έχεις φτιάξει. Φωτεινό έχει 5 λεπτά γιατί με ξέρεις ότι κόφτα. Το κλείσω. Τι κάρβουνο έχεις φτιάξει. Περίμενε το μαλάκα να... Άι. Δώσ' το Το μαλάκα το Γιουνένι το Λουμπνέανι, εδώ χόν. Και αυτός... Άστο ρε, λίβε ρε. You wanna see? You working too much ρε. You working. You working. I don't mind. The Albanians that one. Ξέρεις μου όλοι, πάρε το Skype και βάλει τη Χάνια να δει τώρα τι ώρα κάνει. عادي تسمع. وبعرفه. Σε θέλω μετά, Να το κλείσω. اي وحده بتتسابق. Δεν θα φτάσει. اي وحده بتتسابق. Αφού μου είπανε. كلهم صغار. Κοίτα μου τα φέρω όλα έξω έτοιμα. Ξέρεις τι μου κάνει, να βάλει μέσα τα φαγητά όλα. Αμά είναι παταρία της, μία ώρα. Εντάξει, άμα είναι πριν 5 minutes close, τι είναι αυτό. Σουβλάκια μετά, σουβλάκια μετά.